Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι ο Αρτέμις και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Παιδιά, χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσει η φάση και θα ήθελα να γράψετε κάτω στα σχόλια τις ιδέες σας και άμα γνωρίζετε κάποια κατάσταση που να χρειάζεται κάποιος αδερφός ή αδερφή κάποια βοήθεια, όχι χρηματική αλλά βοήθεια στήριξης, γιατί θα ήθελα πολύ να βοηθάμε ο ένας τον άλλον και να συγχωρούμε ο ένας τον άλλον, γιατί